Κοίτα. Και είναι δεμένη η άμυνα πίσω. Το επόμενο βήμα, επειδή είναι συγκεκριμένο, θα πιάσει την προπέλα. Φρενάρουμε. Πάει, τα σπάσα όλα. Παναγία. Ζουμάρι το γαμημένο το βίντεο, αλλιώς θα σου λέγα. Καλά που φύγε και το τέτοιο. Που φύγε το σκηνή από τη δέστρα πίσω. Αλλιώς θα φεύγει και αυτός πίσω. Θα φύγει το μισό σκάφος. Τι κάνει το μαλάκα, τρελός είναι. Καλά γράφει τώρα, μην το χάσει. Συγγνώμη, δηλαδή αυτό δεν χάνεται. Την άλλη φορά κλαίγαμε από τα γέλια πάνω. Πού είδες πως ήρθα από εκεί, σου λέω, έλα, καλά. Θα πιέσω σκηνή τώρα, κοίτα. 1, 2, 3. Καλά, βλέπεις. Τέλος. Αφήσω. Γράφω. Αντίο ζωή. Μαλάκα δεν το έχω ξαναδεί. Δεν υπάρχει αυτό. Σε φώναξα. Δεν ξεφούσκωσα. Δεν ξεφούσω, θα ξεσκίσει όλα. Τώρα θα τον πάρει πίσω, στο σκηνή, κοίτα. Θα φύγει τώρα. Μόλις πάει να κατέβει η γκόμενα θα φύγει πίσω. Έχετε εντώσει. Θα φύγει η γκόμενα, μόλις πιάσει κάτω θα φύγει και θα πέσει μέσα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πάμε. Man overboard. Όχι, σπαγκάτο. Ετοιμός για σπαγκάτο. Κάτσε να... Μαμά, έχω το διέσμο στο τραπέζι. Κάτσε να δω το χορευτικό ρε. Δεν χάνεται αυτό. Δεν νομίζω να το έχει ξαναδεί όλο το, το μαγικό. Όχι. Καλά την έγκυρα που την έχει ρίξει απέναντι στην παραλία. Λακλίνο.